31 Ιανουαρίου, 1 και 2 Φεβρουαρίου ετοιμαστείτε. Έρχεται το τριήμερο προσφορών στην Welcome Stores Ζαχαριάδης. 31 Ιανουαρίου, 1 και 2 Φεβρουαρίου όλα τα προϊόντα μας στο κόστος. 9 κιλο πλυντήριο ρούχων Indesit 1200 στροφών ενεργειακής κλάσης Α3+, μόνο 289 ευρώ. Τηλεόραση Panasonic 24 ιντσών με 5 χρόνια εγγύηση 200 Hz και USB player μόνο 149 ευρώ. Smartphone με τετραπύρινο επεξεργαστή Dual SIM μόνο 54 ευρώ. Ασύρματο τηλέφωνο AEG με φωτιζόμενη οθόνη και αναγνώριση κλήσης μόνο 16,90. Αφιγραντήρας 20 λίτρων Nobu 149 και μικροσυσκευές από 9,90. Ετοιμαστείτε να εκτοσιαστείτε για 3 ολόκληρες ημέρες. 31 Ιανουαρίου, 1 και 2 Φεβρουαρίου. Welcome Stores Ζαχαριάδης. Στη Δράμα, Ερυθρού Σταυρού 6, έναντι Ίκα. Ανοιχτά όλη μέρα. Ελληνική αλυσίδα ηλεκτρικών. Welcome Stores. Ας το πάνω μας.